ιστορική αναφορά. Υπήρξε ένα παραπολιτήριο το 2009, το οποίο υπεγράφει μόνο από τη μία πλευρά, από το Δήμο Καλυθέας. Αυτό είναι λογικό. Κοιτάξτε, το κλίμα της εποχής είχε μια παραπέουσα κυβέρνηση που θα είχε μπροστά της αργά ή γρήγορα εκλογές. Είχε μια διοίκηση του Δήμου Καλυθέας που θα είχε εκλογές τον επόμενο χρόνο. Είχε μια αντιπολίτευση του Δήμου Καλυθέας που βοήθησε να γίνει αυτό. Τότε, τυπικά εντάξει, δεν είμαστε σε όλα, αλλά ήταν αυτές οι τρεις πλευρές που ανέπτυξα προλίγου ευτυχισμένες με την τροπή που είχαν πάρει τα πράγματα. Τόσα χρόνια από τότε, ούτε ένας δεν ενδιαφέρθηκε για την υπογραφή του πρωτοκόλλου, το οποίο ουσιαστικά κατέστη κουρελόκαρδο, δυστυχώς το λέω. Τα ερωτήματα που υπάρχουν είναι, τι λέει ο τότε δήμαρχος, τι λέει ο σημερινός δήμαρχος και τότε φυσικός και λίγο αργότερα και τυπικά αρχηγός της μείζωνος αντιπολίτευσης. Τι λέει ο επί σειρά ετών πρόεδρος του νομικού προσώπου. Τι λένε και ποιες είναι, κύριε Δήμαρχε, οι αρμόδιες υπηρεσίες του Δήμου. Αν υπήρξε ενημέρωση. Ως Δήμος Καλυθέας καταθέσαμε ένα αίτημα να εισπράττουμε τέλη αντιμετωπισμού. Πάρα πολύ σωστά. Βεβαίως. Μέχρι τώρα όμως δεν έχουμε εισπράξει ούτε €1 για τα σκάφη που είναι εκεί. Άλλο για τα σκάφη που είναι έξω. Αν έχω λάθος, θα με διορθώσω. Υπάρχει σειρά ανωνύμων, αν θέλετε, οι ανώνυμες δεν είναι έγκυρες καταγγελίες, αλλά πολλές φορές πρέπει και λίγο να τις παίρνουμε υπόψη μας ως προβληματισμό. Ότι κυκλοφορούν διάφοροι Ρουμάνοι, Μογγόλοι, Ουσμπέκοι, δεν ξέρω τι είναι, και παίρνουν χρήματα, μαύρα χρήματα. Γνωρίζει κανείς, ισχύει αυτό? Αν ναι, αν ισχύει, σε ποιες τσάιτες πάνε αυτά τα χρήματα? Μπορούμε να φανταστούμε σε ποιες τσάιτες πάνε αυτά τα χρήματα? Τα σωματεία των κατασκευαστικά που στεγάζονται εκεί, τι λένε? Έχουν ερωτηθεί ποτέ από τις διοικήσεις του Δήμου Καλυθέας ποια είναι η άποψή τους? Κοιτάξτε, εμείς από την πρώτη στιγμή που τέθηκε το θέμα από την διοίκηση, το ευρύτερο της παραλίας, με τους προβληματισμούς της, ενώ για τη σημερινή διοίκηση του Δήμου, από τον Οκτώβριο, αν δεν κάνω λάθος, ήμασταν κατηγορηματικοί όταν είπαμε τραβάτε στον εισαγγελέα. Ορισμένα πράγματα δεν θα τα συζητάμε εδώ επί του Κουτσοπολίου. Ό,τι στοιχεία υπάρχουν, να επιληφθεί η δικαιοσύνη. Ο Δήμος Καλυθέας πρέπει να είναι πρωταγωνιστής και όχι θεατής των γεγονότων που τον αφορούν. Και προς αυτή την κατεύθυνση πρέπει να κινήσει. Τώρα, η ΕΤΑΔ μας κυνηγά για τα ρεύματα και τα νερά. Ξέρετε, λίγο πολύ αλυσίδα πάνε όλα αυτά τα πράγματα. Ό,τι έκανα στον Τέος υπόδρομο με το ρεύμα και το νερό, το ίδιο έκαναν και στη Μαρίνα. Οι ίδιοι έπαιρναν τις αποφάσεις, οι γνωστοί, και οι ίδιοι τα δικά τους πρόσωπα ευνόμονταν. Και η ΕΤΑΔ, επιτρέψτε μου να τους χαρακτηρίσω μπακάλιδες της απελθούσας κυβερνητικής εξουσίας, για να λέμε τα σιγά-σιγά και τις σκάφη, τι μας λένε? Πληρώστε μας για να σας υπογράψουμε το παραχωρητήριο. Αυτό με την μπακαλίστικη λογική τι είναι? Οι μπακάλιδες πρέπει να είναι άνθρωποι της δουλειάς και της αγοράς. Δεν το λέω υποτιμητικά, το λέω εντός εισαγωγικών. Αλήθεια, τη σημερινή κυβέρνηση την εκφράζει αυτός ο συμψηφισμός. Γιατί θέλει συμψηφισμού, πρόκειται. Αυτό που ζητάει η διοίκηση της ΕΤΑΔ. Και από ό,τι ξέρω, ίσως και πάρα πολύ αξία τους έχουμε δώσει, γιατί από ό,τι γνωρίζω δεν είναι καραμαλικός ο σημερινός πρόεδρος της ΕΤΑΔ για να παραμείνει στη θέση του, όπως είναι ο Γενικός Γραμματέας του ΕΟΤ, ο κύριος Λιβαδάς ή ο κύριος Αγορίτης, ο συνήγορος του καταναλωτή. Ούτε φυσικά θα γίνει πρόεδρος της Δημοκρατίας, γιατί έγινε ο κύριος Παυλόπουλος,
του ιδίου εσωκομματικού χώρου της συντηρητικής παράταξης. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, ζούμε στο ψεύδος και στη συγκάλυψη τόσα χρόνια σε αυτή την πόλη. Καλούμεθα να πληρώσουμε ένα πολύ μεγάλο ποσό για το ρεύμα, το οποίο δεν ψάχνουμε να τα βρούμε, έκαψαν οι προβολείς του γηπέδου, εντάξει. Δεν έχει τους προβολείς που έχει το Καραϊσκάκι, ούτε η Λεωφόρος, ούτε το Καφτατζόγλιο και η Τούμπα. Έπρεπε ήδη να είχαμε συναντήσει τον αρμόδιο υπουργό του κ. Σταθάκη, ώστε να αναλάβει ο καθένας τις ευθύνες του. Γιατί όλα τα θέματα είναι και πολιτικά, δεν είναι μόνο εκκλησιακά. Με έντονο το συναίσθημα της ευθύνης, καταθέτουμε συγκεκριμένες προτάσεις αυτή τη στιγμή. Να προχωρήσει το νομικό πρόσωπο Γιάννης Γάλλος στην καταγραφή όλων των σκαφών που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην παραλία, στη Μαρίνα. Δεύτερον, να ζητήσει τα βιβλία των φιλοξενούμενων εκεί συλλόγων για να διαπιστώσει ποια είναι τα ναυταπληκτικά σκάφη της ιδιοκτησίας τους και ποια είναι τα υπόλοιπα. Τρίτον, να δοθεί στη δημοσιότητα η πλήρης αλληλογραφία του Δήμου για το θέμα αυτό το 2009 και τέταρτον, να δοθεί στη δημοσιότητα το παραχωρητήριο. Και όλοι, αφού καλά ξέρουμε ότι το παραχωρητήριο αυτό απαγόρευε εντευτήρια, τη λειτουργία εντευτηρίων, γιατί η σημερινή διοίκηση του Δήμου τα κράτησε επί 9,5 μήνες ανοιχτά. Όσον αφορά την προηγούμενη διοίκηση, ξέρουμε γιατί τα κράτησε ανοιχτά. Ερωτώ τη σημερινή. Πέμπτον, υπάρχει παραχωρητήριο του Δήμου προς τους δύο ναυταπληκτικούς συλλόγους που στεγάζονται εκεί. Αν υπάρχει, να μας το πει η διοίκηση και να μας το δώσει στη δημοσιότητα. Και εκεί θα φανεί αν ότι παραχωρεί τους χώρους εκεί. Ναι, προσοχή όμως. Ενημέρωσε ο Δήμος ότι απαγορεύεται τα εντευτήρια. Εκεί είναι το θέμα. Μας γεννάται επίσης μια απορία γιατί η προηγούμενη διοίκηση του Δήμου, αφού και μια θαυμάσια ευκαιρία, δεν προχώρησε κύρια στη σύσταση ναυταπληκτικών απλοπαιδιών, συλλόγων, εγκαταστάσεων, όπως θέλετε, για να ελέγχει καθαρά την κατάσταση της όλης περιοχής. Έβδομο σημείο. Προτείνουμε τη Δευτέρα 22 Ιουνίου να γίνει συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου με το θέμα της Μαρίνας και να κρυφθούν σε αυτό να τοποθετηθούν ο τέος δήμαρχος της πόλης, ο τέος πρόεδρος του νομικού προσώπου και οι πρόεδροι των ναυταπληκτικών σωματείων που εδρεύουν εκεί. Τέλος, όγδο, επειδή για να φτιάξω μελέτα πρέπει να στάσει αυγά. Προτείνουμε να προσφύγει ο ίδιος ο Δήμος Καλυθέας στη δικαιοσύνη με ό,τι στοιχεία διαθέτει, ξέχωρα από αυτά που καταθέτουν κατά καιρούς όσοι καλούνται από πλευράς του, και να κλείσει προσωρινά η Μαρίνα. Γιατί η μπόχα της ξεπερνά τα όρια της Καλυθέας. Απλώνεται από το πέραμα στο Σούνιο για τις δυτικές της Φυσικιάς. Αυτά για το θέμα της Μαρίνας. Εντάχει τρία άλλα θεματάκια εντός χρονικού ορίου. Υπάρχει δέσμευση από την πλευρά του Προέδρου του νομικού προσώπου Γιάννης Γάλλος και του Δημάρχου ότι θα κατατίθενται εδώ τα ονόματα των προσώπων που έχουν πάρει άδειες πάρκινγκ στο Αθλητικό Πάρκο. Ένα άλλο, αν από το Ίδρυμα Νιάρχος ζητήθηκαν και οι εγκαταστάσεις που ανήκουν, που έχουν απομείνει στο Δήμο Καλυθέας για αυτό το φεστιβάλ που θα κάνει το γήπεδο κλπ. Αν έχουν ζητηθεί. Και τρίτον, αν ένα πρόσφατο δείκνο που έγινε κάποια δημοτικής επιχείρησης, τα έξοδα καλύφθηκαν από την επιχείρηση ή από τα πρόσωπα που συμμετείχαν. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε συνάδελφο.